στο παλιό δημοτικό σχολείο της Νέας Αμισού. Είναι ένας χώρος ο οποίος έπαψε εδώ και κάποια χρόνια να λειτουργεί. Ωστόσο πέρασαν πάρα πολλές γενιές παιδιών από αυτόν με την υπέροχη αυλή του και την φιλόξενη δροσιά γύρω από τα πεύκα. Θα φιλοξενήσει και εμάς σήμερα για να κάνουμε μια αναβίωση, θα λέγαμε, παλιών παιχνιδιών. Και τι εννοούμε παλιά παιχνίδια? Εννοούμε αυτά που ακόμα παίζονται από τα πιτσιρίκια ή από τα παιδιά, τα μεγάλα, τα ενήλικα που έρχονται σε επαφή με το παιδί μέσα τους. Θα μαζευτούμε εδώ, θα παίξουμε, θα διασκεδάσουμε, θα θυμηθούμε όλα αυτά, μιλάκια, γαλματάκια, τρίλιζα και διάφορα άλλα που θα προκύψουν. Είναι πρώτη φορά που κάνουμε το event εδώ, ευελπιστούμε να καθιερωθεί και να μαζευόμαστε κάθε χρόνο τέτοια εποχή και να κάνουμε αναβίωση παιχνιδιών και να τα εμπλουτίζουμε όλο και παραπάνω. Κοντά μας είναι μέλη του γυμναστηρίου, φίλοι και γνωστοί που ήρθαν να στηρίξουν εδώ την εκδήλωση. Έχουμε μαζί μας το Van Walk, το βανάκι που μας φροντίζει υποστηρικτικά και ενεργά με καφέδες, ποτά, αναψυκτικά, νερά και κολατσιό. Πέρα από τις εκπλήξεις που έχουν ετοιμαστεί από εμάς για τους θαμώνες των παιχνιδιών. Είμαι η Στεφανία Αποστολίδου, είμαι το ένα δεύτερο του Ανάσα Fitness Boutique, γιατί υπάρχει και η υπέροχη συνεργάτηδά μου. Καλή διασκέδαση! Καλησπέρα σας. Μετά από 42 χρόνια βρίσκομαι εδώ, στο χώρο από όπου πρώτο έμαθα το πρώτο μου αλφαβητάρι. Λόλα, ναι, ένα μήλο. Λόλα, έλα να παίξουμε. Σε αυτή τη θεϊκή αυλή παίζαμε. Μαθαίναμε τα σκλαβάκια, τα μιλάκια, το τζαμί. Όλοι εδώ εμείς παρέα. Δεν ήταν δυνατό να μην ξεκινήσω μία έναρξη ενός event που αφορά το Ανάσα Fitness Boutique σε αυτόν εδώ τον ιερό το χώρο που πρωτοξεκίνησα να μαθαίνω γράμματα. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο είναι και οι δικοί μου άνθρωποι, η οικογένειά μου, τα ενίψια μου, τα παιδιά μου, που και αυτά συνεχίζουν κοντά μου το ίδιο έργο. Έχουμε καλεσμένους όλο το χωριό. Θέλουμε να αναβιώσουμε τον παλιό, καλό ρυθμό που έχει να κάνει με τη χαρά του παιδιού. Γιατί ο άνθρωπος είναι μια μηχανή κίνησης και χαράς που χρειάζεται να το βγάλουμε στη σύγχρονη εποχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους αδελφούς Χατζικοσταντίνου, τον Ευάγγελο και τον Κρήτονα, που αν μη τι άλλο, ο Κρήτονας ήταν παιδί δικό μου, αθλητής πριν 20 χρόνια στο βόλεϊ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ανάσαφιτες Μπουτίκ λοιπόν, εδώ σήμερα από τη Νέα Μισό και από το σχολείο της. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εθελοντική ομάδα της Νέας Αμισού, το Θυμητάρι, που στήριξε ενεργά με την παραχώρηση του χώρου όλο το event, και φυσικά θυμηθείτε όλοι εσείς ότι θα μας βρείτε σε Instagram, Facebook, σε όλα τα social και στο YouTube, οπότε follow, like, subscribe, το είπα, και όλα καλά.